Κύριε Τσιάρα. Ναι. Λοιπόν, αν ήμουν κάτοικος άλλης πόλης και παρευρισκόμουν απόψε στο Δημοτικό Συμβούλιο στα έδρανα των πολιτών που μας παρακολουθούν και άκουγα τον κύριο Δήμαρχο, θα έλεγα μπράβο, τι ωραία, 38 εκατομμύρια από εδώ, δεν χάσαμε κανένα χρηματοδοτούμενο έργο, ΕΣΠΑ κτλ. Επειδή όμως από μικρό παιδί ζω σε αυτή την πόλη, θα σας πω, κύριε Δήμαρχε, ότι αυτά που είπατε είναι τα αυτονόητα. Είναι τα αυτονόητα για ένα πολιτικό άρχοντα, τοπικό άρχοντα, ότι πρέπει να διεκδικεί και να εκμεταλλεύεται χρηματοδοτικά εργαλεία. Οπότε, να κάνει κάποιος τα αυτονόητα και να το πούμε μπράβο, εμείς δεν θα το πούμε μπράβο, θα το πούμε απλά ότι κάνει τα αυτονόητα. Ξεκινάω από εκεί. Τώρα, το σχέδιο αυτό, διαχείριση στρατηγικής βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, το ΣΒΑ, και τα 35-38 είναι εκατομμύρια του, θεωρούμε ότι είναι αλληλένδετο, έχει πολλά, παντρεύεται με το ΣΒΑΚ. Μιλάτε για διαδρομές που θα γίνουν. Με την τοποθέτηση τώρα κάνουν και κάποιες ερωτήσεις ταυτόχρονα. Λοιπόν, εμείς ως Λαρισαίων Κοινών είμαστε κάθετα αντίθετοι με την εφαρμογή του ΣΒΑΚ, που σχεδιάσατε και εφαρμόσατε και συνεχίζετε να εφαρμόζετε, θεωρούμε, ιδεολειπτικά και με λάθος τρόπο. Ένα ΣΒΑΚ που ταλαιπωρεί τις επιχειρήσεις του αστικού κέντρου και έχει αλλάξει βιαίως την καθημερινότητα χιλιάδων οικογενειών, κυρίως με την έλλειψη των χώρων στάθμευσης, ένα πρόβλημα που έριξετε τώρα στο παραμισό πριν τις εκλογές, όπως μια σειρά άλλων θεμάτων, να διορθώσετε και να επικαλύψετε σε ένα πολύ μικρό ποσοστό όμως. Γνωρίζουμε βέβαια ότι εσείς, κύριε Καλογιάννη, προσωπικά είστε υπέρ των πόλεων των 15 λεπτών. Βαφκαλίζεστε στις τελευταίες συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά και συνεντεύξεις σας για την περίφημη πόλη των 15 λεπτών. Εμείς πάλι ως παράταξη είμαστε κάθετα αντίθετοι σε μια τέτοια πόλη της παγκοσμιοποίησης, διότι θεωρούμε ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί αυτή να μετατραπεί σε μια σύγχρονη φυλακή για τους πολίτες της και να στερήσει διάφορες από τις προσωπικές τους ελευθερίες. Στο πλαίσιο αυτό θα καταψηφίσουμε το θέμα 1 και 2 και θέλω να σας κάνω και τις εξής ερωτήσεις. Μιλήσατε για την διαδρομή, αυτήν την πολιτιστική κτλ. Είδαμε για 2 λεωφορεία ηλεκτροκίνητα, παρόλο που δεν συμμετείχε το ΚΤΕΛ στη διαβούλευση, συμμετέχει ως εταίρος. Αυτή η διαδρομή θα είναι δωρεάν για όσους πολίτες θα τη χρησιμοποιούν. Μία ερώτηση είναι αυτή. Δεύτερη, αυτή η διαδρομή θα προβλέπεται να περνάει και από την οδό Καλιθέας Παύλα Τάκη Τσόγκα, την οποία σκοπεύετε να την κάνετε δρόμο διπλής κυκλοφορίας? Γιατί αν δεν κάνω λάθος, είναι πολύ κοντά σε αυτή τη διαδρομή η οδός Τάκη Τσόγκα. Και η τελευταία ερώτησή μου είναι η εξής. Μιλήσατε αναφέρατε για το Γενή Τζαμί ότι θα γίνει κόμβος πολιτιστικής διασύνδεσης. Επειδή έχω δεχθεί ήδη ερωτήματα από Λαρισαίους πολίτες, θα θέλαμε να μας απαντήσετε εάν με την πολιτιστική διασύνδεση στο Γενή Τζαμί εννοείται ότι μπορεί να γίνει και χώρος θρησκευτικών εκδηλώσεων, ενδεχομένως και προσευχών μουσουλμάνων ή άλλης θρησκείας πολιτών. Μεταφέρω το ερώτημα από τους πολίτες. Αυτά. Άλλη τοποθέτηση, δευτερολογία, 2 λεπτά και εσείς, κύριε Τσέρα. 2 λεπτά μόνο, μπορεί και λιγότερο. Απαντήθηκε μία από τις 3 ερωτήσεις. Οι άλλες 2 παραμένουν. Αν προβλέπετε κάποιο είδους κοινωνικής συγκοινωνίας, αν θα υπάρχει χρέωση στην περιβόητη διαδρομή και αν περνάει από την Τάκη Τσόγκα. Και επί του προσωπικού, διότι κάτι ανέφερε ο κ. Ζηλιγιάννης περί σοβαρότητας ή μη, λοιπόν, θα πω απλά να είναι πιο προσεκτικό σε έναν άνθρωπο που εργάζεται 10-12 ώρες την ημέρα, σε έναν Λαρισαίο οικογενειάρχη, γιατί και άλλες φορές έχετε αφήσει υπονοούμενα για τη σοβαρότητά μου. Προκαταβάλατε μάλιστα και την ψήφο μου στο επόμενο θέμα, τελείως αντιδημοκρατικό αυτό που κάνετε. Θα πω απλά να είστε πιο προσεκτικός. Έτσι. Και το αν είμαστε σοβαροί ή όχι θα το δείξει ο λαός της Λάρισσας σε 1 μήνα από τώρα, που θα τοποθετηθεί με τις κάλπες. Και κάτι τελευταίο, για να παρουσιάζονται όλες οι θέσεις και οι απόψεις των παρατάξεων και τα προγράμματα, καλό είναι να γίνει ένα debate, με αφορμή αυτό το λέω, που έχει θέσει ο επικεφαλής μας ο Κώστας Βαϊούλης, που θα συμμετάσχει ο Δήμαρχος, ο κ. Μαμάκος, ο κ. Κρίκης και ο Κώστας Βαϊούλης, για να δει ο κόσμος το τι πρεσβεύει ο καθένας. Αυτό είναι προεκλογικό. Εδώ μέσα δεν μιλάμε για τέτοια πράγματα. Μόνο εγώ μίλησα προεκλογικά. Εντάξει. Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Προτείνετε προεκλογικές διαδικασίες, συγγνώμη.